Φωτής. Ναι. Φέρνω σε εμάς. Πώς σε λένε? Αλέξανδρο. Φοβάσαι, Αλέξανδρε? Ποιοι είστε, τι θέλετε? Θα σου βγάλω την κουκούλα και θα διαλέξεις μια κάρτα χωρίς ερωτήσεις. Το 4. Είσαι και εσύ πρωτοετής, όπως ο Αλέξανδρος. Έλα να μάθεις περισσότερα πράγματα για τη σχολή σου και για τις φοιτητικές της ομάδες. Γνώρισε τους συμφοιτητές σου παίζοντας μαζί τους. Ανακάλυψε πράγματα για την Πατησίων και απόλαυσε ένα καταπληκτικό θεατρικό. Τέλος, κέρδισε πολλά μα πάρα πολλά δώρα. Τάμπλετ, MP3, χρόνο ομιλίας, γκατζετάκια, τσάντες έκπληξη και μία υποτροφή αξίας 1.000 ευρώ για πρόγραμμα social media. Από 20 Δεκάτου έως 24 Δεκάτου, κάθε μέρα μετά τις 5 στο Thinking Cup, Πατησίων 99 απέναντι από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Thinking Cup Welcome Week Project. Μην το χάσεις. Παιδιά! Παιδιά!